Και η αντίσταση? Λασί, παράτα με! Με λίγο ακριβώς. Εσύ! Γιατί κάθεσαι? Βλέπεις να μπορώ να σηκωθώ. Να σου πω, μήπως έχεις τηλέφωνο? Δεν επιτρέπεται να μιλάμε μεταξύ μας. Ναι, αλλά έχεις τηλέφωνο? Τηλέφωνο! Μου το πήραν το τηλέφωνο, το μπήκα εδώ μέσα. Μας με τα υπόλοιπα ξαφνικά αντικείμενα. Κάμω ότι κάθεσα μου μέσα. Αυτό το μόνος μου πήγε στο μυαλό. Πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσουμε με τους φίλους μου. Βρε ηλίθιε, βάζε μένα στο κουτί και σταμάτα να μιλάς. Τι κάνεις βρε ηλίθιε, τράβα πέθανε. Κοίτα να δεις που δουλεύει. Έγινε παιδιά. Τα ξαναλέμε. Μα πέθανε, τι μαλάκια. Αναρωτηθεί τίποτε γιατί οι Κινέζοι έχουμε τα μάτια μας σχεδόν κλειστά. Από το πολύ το ρύζι του πόνετε, Και σας μένει μετά λίγο η κρυμάτσα, Όχι, τι είναι. Είναι για να κρύβουμε τα πραγματικά μας μάτια. Στο καλό, κόντεψα να σκάσω, εντάξει. Τι στο... Τσόκλης, καθαρή επιρροή από τσόκλι, αλλά χωρίς. Χρειαζόμαστε ένα μήλο των Ισπερίνων. Ρε μαλακισμένο, δεν φτάνει που έχουμε το χώρο των αθλίων να μας συμπεθεί, έχουμε και σένα. Τι είπες? Είπα, ρε μαλακισμένο, δεν φτάνει που έχουμε το χώρο των... Μαλάκες αυτό είναι. Ότι εσύ είπα ότι θα τους σταματήσει. Θα μας φέρουν ποτά, φώτα και παίζει να μας κλείσουν και τον David